Εδώ είμαστε λοιπόν ζωντανά, εμποροπανήγυροι Γιαννιτσών, και βρισκόμαστε έξω από το πνευματικό κέντρο, όπου έχει στηθεί μια πολύ ωραία, θα έλεγα, έκθεση με προϊόντα και υπηρεσίες. Είδαμε πριν, ήρθαμε εδώ, κάναμε μια ωραία συνέντευξη με το ΣΔΕ, το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας, πολύ σημαντικό. Απέναντί μου ο αντιδήμαρχος Γιαννιτσών, Αθανάσιος Αδαμάκης. Καλώς ήρθες στο στούντιο του Ράδιο Δήμου Πέλλας. Καλησπέρα Νίκο. Καταρχήν, επειδή ξέρω ότι δεν μπορείς να το κάνεις εσύ αυτό για τον εαυτό σου, θα πρέπει να το κάνουμε εμείς συνάδελφοί σου για σένα. Να σου δώσω συγχαρητήρια από πλευράς μου, γιατί ξέρω ότι οι ενέργειες για να μπει σε λειτουργία και πάλι το ραδιόφωνο του Δήμου έγιναν από μεριά σου, και ποιος θα ήταν ο πιο κατάλληλος, βέβαια. Ξεκινάει το ράδιο πολύ Δήμου. χαρμόσυνο. Το ξέρεις ότι παλαιότερα αυτό το ραδιόφωνο λεγόταν Δημοτικό Ραδιόφωνο Γιαννιτσών. Η εκπομπή του ήταν στα FM και τα λοιπά. Τώρα εμείς, λόγω της τεχνολογίας και της εξέλιξης, το κάνουμε ιντερνετικό για να φτάσουμε μέχρι και την άλλη άκρη του κόσμου. Όπου υπάρχει ίντερνετ θα μπορούν να ακούν τη φωνή του Δήμου Πέλλας. Και μια τέτοια προσπάθεια είναι αυτή. Έρχεσαι εδώ φρέσκος αντιδήμαρχος, έτσι δεν είναι? Μετράς τώρα 8-9 μήνες σχεδόν, έτσι, σαν αντιδήμαρχος Γιαννιτσών. Λοιπόν, θέλω να μου πεις και να πεις στον κόσμο ποια είναι τα καθήκοντα τελικά του αντιδήμαρχου Γιαννιτσών. Ναι. Πού ξεκινάει και πού τελειώνει? Το ξέρεις και εσύ ο ίδιος ότι βεβαίως πέραν της ειδικότητας που έχουμε ο καθένας, αυτό πάντα εξαπλώνεται σε κάτι παραπάνω, γιατί εμείς οι νέοι άνθρωποι, για μένα και για εσένα θα μιλήσω, είμαστε άνθρωποι που είναι μέσα στην κοινωνία. Και το σχήμα είναι νέο, γενικώς. Όλο από το δήμαρχο. Έτσι. Αλλά είμαστε νομίζω από τα πιο νεανικά σχήματα, όσο καιρό παρακολουθώ τα κοινά. Είμαστε από τα πιο νεανικά, από τους πιο νεανικούς ιδίους που έχουν περάσει. Χωρίζονται οι αντιδημαρχίες ανά ειδικότητα και ανατομέα. Βέβαια, ο εκάστοτε τομεάρχης, εγώ στην προκειμένη περίπτωση της Δημοτικής Ενότητας Γιαννιτσών, συνεπικουρώ και συμμετέχω σε ό,τι εργασία έχει να κάνει μέσα στον τομέα μου, μέσα στην περιοχή μου. Είτε έχει να κάνει με πολιτιστικά, είτε με οτιδήποτε αφορά την καθημερινότητα των πολιτών. Ο αντιδήμαρχος Γιαννιτσών είναι και για τους οικισμούς, τα χωριά τριγύρω, έτσι δεν είναι? Βέβαια, το παλαιό Δήμο Γιαννιτσών περιέχει την κοινότητα του Μελισσίου, την κοινότητα των Γιαννιτσών, την κοινότητα Αμπελίων. Επειδή πολλοί με ρωτούν για το ποιος είναι ο ρόλος αυτών των αντιδημάρχων, ο αντιδήμαρχος Κρίας Βρύσης, αντιδήμαρχος Πέλλας, αντιδήμαρχος, είναι κάτι σαν ένας μικρός δήμαρχος, πώς ήταν παλιά, έτσι, κάτι τέτοιο δεν είναι? Είναι σίγουρα ο Μεσάζο, είναι ο συνδετικός κρίκος των πολιτών με τον δήμαρχο, είναι αυτός ο οποίος θα ψάξουν για να πούνε τους προβληματισμούς τους, αυτά που συναντούν, τα προβλήματα που συναντά στην καθημερινότητά τους, και δικιά μας υποχρέωση είναι να αναφερθούμε και να συνεργαστούμε με τους εκάστοτε αντιδημάρχους για να επιλύσουμε και να βοηθήσουμε την καθημερινότητα των πολιτών. Λοιπόν, σε αυτούς τους 8, σχεδόν 9 μήνες, θέλω να μου πεις, αυτή την ερώτηση την κάνω σε όλους. Ωραία. Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή μέχρι τώρα και ποια ήταν η πιο ευχάριστη, πιο χαρούμενη στιγμή? Σίγουρα ένα πρόβλημα το οποίο συναντήσαμε ήταν και οι πυρκαγιές μέσα στο καλοκαίρι, οι οποίες είχαν βέβαια άμεση ανταπόκριση, και ευτυχώς τα δύσκολα περάσανε γρήγορα. Υπήρχε σε άμεση ανταπόκριση και από την πυροσβεστική και από τους δημοτικούς φορείς, από τους δημοτικούς υπαλλήλους. Είχε γίνει μεγάλη κινητοποίηση από την πολιτική προστασία για να υπάρχει μια αντιμετώπιση άμεση. Ήμασταν προετοιμασμένοι για όλα τα ενδεχόμενα. Και η πιο ευχάριστη στιγμή? Η πιο ευχάριστη ήταν η έναρξη της ανθοέκδεσης, η οποία είχε αρκετό τρέξιμο. Προσπαθήσαμε να την επεκτείνουμε, να βάλουμε πράγματα περαιτέρω, να την κάνουμε ένα πόλο έλξης για να προσπαθήσουμε να προσελκύσουμε όσο δυνατόν περισσότερο κόσμο, γιατί νομίζω ότι είναι και από τα πράγματα
που λείπουν από τα Γιαννιτσά, Έτσι. να έρθει νέος κόσμος και να επισκεφτεί την πόλη μας. Εγώ πάντως προσωπικά η πιο ωραία μου στιγμή είναι πολλές συνεχόμενες. Είναι κάθε φορά που ολοκληρώνεται και ένα κομμάτι αυτών των μεγάλων έργων που γίνονται και βλέπω έτσι το αποτέλεσμα, πραγματικά το απολαμβάνω. Και Σίγουρα. ειδικά στη δική σου δημοτική ενότητα συμβαίνουν μεγάλα πράγματα και θα συμβούν τα επόμενα χρόνια. Σίγουρα Νίκο, όταν βλέπεις ότι υπάρχει τέτοια κινητοποίηση, η πόλη μέσα σε 1,5 χρόνο έχει γίνει Έχει κυριολεκτικά αλλάξει τελείως. ένα εργοτάξιο. Αυτό το καλοκαίρι που ήρθαν πολλοί γνωστοί μας απ' έξω, ήταν τόσο χαρούμενοι που βλέπουν ότι επιτέλους γίνεται κάτι. Και υπάρχει, δεν έχουμε μείνει σε λόγια και σε συμφωνίες και σε σχέδια. Κάνουμε πράξεις και βλέπουμε ότι η πόλη αλλάζει με γρήγορους ρυθμούς. Έτσι ακριβώς. Με γρήγορους ρυθμούς. Πάμε να πούμε τους στόχους που βάζουμε λίγο πριν κλείσει το έτος και να στείλουμε ευχές στον κόσμο. Βέβαια, ο Δήμος πάντα κρατάει ενήμερος τους πολίτες τους. Τώρα που μας δίνεται το βήμα και εγώ από τη μεριά μου θα ενημερώσω τον κόσμο για τις ενέργειες που γίνονται εδώ στη Δημοτική Ενότητα Γιαννιτσών. Όπως ξέρουμε, πέσανε υπογραφές για το κολυμβητήριο μετά από τόσους αγώνες χρόνων. Ένα όνειρο για όλους τους δημότες μας. Και γίνεται πραγματικότητα και αφού γίνει η δημοπράτηση, αν όχι από τέλη της φετινής χρονιάς, από του χρόνου ξεκινάμε. Έτσι. Και αν όχι μέχρι το τέλος αυτής της δημοτικής αρχής και αυτής της εκλογικής περίοδου, αν δεν έχει τελειώσει, σύντομα στις αρχές της επόμενης θα έχει τελειώσει. Έχουμε και το έργο, την ανάπλαση του πεζοδρόμου. Άλλο εδώ σημαντικό. είναι, να πίσω μας, την απολαμβάνουμε εδώ. Άλλο σημαντικό έργο. Ναι. Την ανάπλαση της πλαστήρα. Όλα αυτά μέσα στο χρόνο ξεκινάνε και Έτσι. μέχρι τον επόμενο χρόνο θα δούμε τεράστιες αλλαγές. Όπως και μια πολύ ωραία ιδέα που πιστεύω ότι του χρόνου θα υλοποιηθεί και αυτή, είναι η δεντροφύτευση όλης της Χατζηδημητρίου, να μπουν δεντράκια σε όλη τη Χατζηδημητρίου και τα πάρκα Τσέπης. Το δικαστικό μέγαρο, το οποίο απέναντι στο το παλιό στρατόπεδο και μετά το γήπεδο. Και αυτό έχει πάρει το δρόμο και του. αυτό έχει πάρει το δρόμο του. Και φυσικά όταν έρθουν και τα στρατόπεδα επίσημα στα χέρια του Δήμου, και εκεί θα δούμε πολύ όμορφα πράγματα να γίνονται. Ευχές, πάμε να δώσουμε ευχές. Εύχομαι στους νέους πρώτα, οι οποίοι χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί ο λόγος που συμμετείχα εγώ στα κοινά ήταν γιατί άκουγα τους γύρω μου που συνέχεια παραπονιόντουσαν, διαμαρτύρονταν μεταξύ τους, διαμαρτύρονταν πίσω από ένα πληκτρολόγιο, στα κρυφά κάποιοι. Ναι. Και Υπάρχουν και αυτά, τι να κάνουμε. υπάρχουν και αυτά, τι να κάνουμε. Εμείς στα φανερά όλα εδώ. Πάντα. Έτσι. Αλλά δεν κάνανε επί της ουσίας κάτι για να γίνει μια αλλαγή. Δηλαδή οι ίδιοι με τις πράξεις τους Αυτό δεν που λέμε έκαναν του καναπέ. Άνα, είναι μπράβο. αυτή, έτσι. Και είπα ότι θα ήθελα να δω εγώ αν μπορώ να κάνω κάτι για να βοηθήσω. Και βλέπω ότι υπάρχουν νέα παιδιά στην προσπάθεια μου αυτή. Συνεργάστηκα με πολλά νέα παιδιά και στην Ανθοέκθεση και εδώ πέρα στον όμορφο χώρο που δημιουργήσαμε στην έκθεση. Υπάρχουν νέα παιδιά με καινοτόμες επιχειρήσεις, με διάθεση, με όρεξη για αλλαγή. Και εύχομαι στη νέα γενιά να συνεχίσει να είναι δραστήρια, να δημιουργούμε, αν μπορούμε και εμείς να είμαστε ένας φάρος για αυτούς και να τους δίνουμε μια ελπίδα και μια κινητοποίηση για να συμμετέχουν και αυτοί περισσότερο. Να συμμετέχουν λοιπόν και νομίζω ότι θα δούνε όλο και περισσότερα πράγματα όλοι. Τους ευχόμαστε να είναι καλά, τους ευχόμαστε να στηρίζουν λίγο την υπομονή τους με όλα αυτά τα έργα που γίνονται για καλό και τα καλύτερα έρχονται. Υπάρχει ακόμα πολύ όρεξη, πολύ μεράκι και είμαστε έτοιμοι εδώ να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό μέχρι το τέλος αυτής της περίοδου. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, καλή συνέχεια στην Εμποροπανήγυρη. Να είσαι καλά, φίλε Νίκο, επίσης.